Γιατί και οι θαραλέοι κοιτάνε να σωθούνε όταν βλέπουν ότι ο Άδης πιάσει μόνη στη ζωή τους. Την έμνοια του ουρανού, όσοι μέσα στον χρόνο που τους δόθηκε να ζήσουν, δεν δοκίμασαν συμφορές. Γιατί όταν το χέρι του Θεού τραντάξει το σπίτι σου, τότε πια ξέρεις πως και από τη δική σου ζωή καθόλου δεν έλειψε το σκοτάδι της πλάνης. Επισκευάσει για πολλές γενιές, ίδιο πελώριο πελαγίσιο κύμα που κοιμάει, λες και το σπρώξαν άγριες τραγιώτικες πνοές. Κοιμάει μέσα από την άμυσο που κρύβει η χωριά της θάλασσας. Κατά τα 3 θα αναγυρίσει. Βγάζει επάνω μαύρια μου. Κατάσταση χτυπηθήκαμε. Αναστενά. Μου βρίζουν οι ανεμοσκόρπιστες ακτές. Με φουνερίσες στα παλιά. Βλέπω ολέθρους ζωντανών να πέφτουν πάνω σε ολέθρους πεθαμένων. Γενιές αυτοί γεννιόνται αλήτρωτοι. Είναι Θεός από ψηλά και τους ρημάζει χωρισμένος κανένα. Και τώρα ένα φως απλώθηκε μέσα στο ειδήποτα το σπίτι, απάνω στον στερνό του τον ανθό. Ήρθε μια κούφτα ματωμένη σκόνη για τους θεούς του κάτω κόσμου. Ήρθε το άδειασμα του λογικού. Ήρθε η ερμηνεία του μυαλού και θέρισαν το φως.